Από την αρχαιότητα μέχρι και την εποχή των ανακαλύψεων, οι κοσμογράφοι αντλούσαν τις πληροφορίες τους από τις αναφορές εξερευνητικών ταξιδιών που είχαν γίνει μέχρι και πολλούς αιώνες πριν, αλλά και από τις αφηγήσεις των σύγχρονών τους θαλασσοπόρων, οι οποίες σε πολλές περιπτώσεις ήταν αμφίβολες. Βασιζόμενοι στις πληροφορίες αυτές, σχεδίασαν στους χάρτες τους κάποια νησιά, τα οποία στην πραγματικότητα δεν υπάρχουν, ή το μέρος των ακτών τους που είχε ανακαλυφθεί, στη συνέχεια αποδείχτηκε πως είναι μέρος μιας ηπειρωτικής ακτής. Αυτά είναι τα λεγόμενα νησιά φαντάσματα. Τα νησιά φαντάσματα συνήθως προέκυπταν από μύθους, από οφθαλμαπάτες όπως το φαινόμενο της Φάτα Μοργκάνα, από λάθος υπολογισμό των γεωγραφικών συντεταγμένων, από ανεπαρκείς εξερευνήσεις και ελλειπείς αναφορές. Ας δούμε μερικά από αυτά. Το πρώτο νησί φάντασμα της ιστορίας εμφανίζεται από τον Πλάτωνα στο έργο του Κριτίας. Το νησί αυτό είναι η Ατλαντίδα. Κατά το κείμενο, ο Κριτίας αφηγείται πως η Ατλαντίδα υπήρξε 9.000 χρόνια πριν την εποχή του Σόλωνα, δηλαδή περίπου το 9.600 π.Χ. και βρισκόταν πέρα από τις Ηράκλειες στήλες. Στο νησί υπήρχε ένας πανίσχυρος και προηγμένος πολιτισμός που είχε κυριαρχήσει σε αρκετές χώρες της Ευρώπης και της Αφρικής. Η πόλη της Ατλαντίδας χωριζόταν σε ομόκεντρους κύκλους γης και θάλασσας με το βασιλικό ανάκτορο και το ναό του Ποσειδώνα στο κέντρο. Ο πληθυσμός της ήταν οργανωμένος και πολιτισμένος με ένα σύστημα διακυβέρνησης που βασιζόταν στη δικαιοσύνη και την αρμονία. Παρά την αρχική της ευημερία και ισχύ, η Ατλαντίδα περιήλθε σε ηθική παρακμή. Οι κάτοικοι της έγιναν άπλιστοι και πολεμοχαρείς. Σε μια προσπάθεια να κατακτήσουν την Αθήνα, οι Αθηναίοι τους απέκρουσαν. Έπειτα, οι θεοί, ιδιαίτερα ο Δίας, αποφάσισαν να τιμωρήσουν την Ατλαντίδα για την αλαζονία της και μέσα σε μία μέρα και μία νύχτα η Ατλαντίδα καταστράφηκε ολοσχερός από σεισμούς και κατακλυσμούς και βυθίστηκε στον ωκεανό. Αν και εικάζεται πως η αναφορά αυτή του Κριτία ήταν παραβολική για να στηρίξει τις απόψεις του περί των κινδύνων της υπερβολής και της κατάχρησης δύναμης, για πολλούς αιώνες η Ατλαντίδα θεωρούταν ως ένα νησί που υπήρξε στην πραγματικότητα. Το 1669, ο Γερμανός ιερέας και γεωγράφος Ατανάζιος Κίρχερ σχεδίασε τον πρώτο γνωστό χάρτη που απεικονίζει την Ατλαντίδα, του οποίου το πάνω μέρος είναι προσανατολισμένο προς τον νότο. Σκοπός αυτού του χάρτη βέβαια ήταν η απεικόνιση του μύθου και όχι της γεωγραφικής πραγματικότητας της περιοχής, η οποία τον 17ο αιώνα ήταν ήδη γνωστή. Τον 4ο αιώνα π.Χ., ο Πυθέας από τη Μασσαλία ταξίδεψε προς τις άγνωστες τότε θάλασσες της Βόρειας Ευρώπης για να τις εξερευνήσει. Βορειότερα της Μεγάλης Βρετανίας είχε ανακαλύψει ένα νησί, το οποίο ονόμασε Θούλη, όπου εκεί, σύμφωνα με τις περιγραφές του, κατά τους θερινούς μήνες ο ήλιος δεν δει ποτέ και πως οι κάτοικοι της ζούσαν σε ένα πολύ ψυχρό περιβάλλον όπου οι γεωργικές δραστηριότητες ήταν περιορισμένες. Βορειότερα από τη Θούλη, η θάλασσα ήταν αδιάπλευστη λόγω των πάγων. Από την εποχή του Πυθέα και για πολλούς αιώνες, η Θούλη θεωρούταν το απροσδιόριστο βόρειο άκρο του κόσμου. Κατά την εποχή των ανακαλύψεων, με τη χαρτογράφηση των βόρειων περιοχών της Ευρώπης, έγινε σαφές πως δεν υπήρχε κάποια ακριβής τοποθεσία που να αντιστοιχεί πλήρως στην περιγραφή της Θούλης. Από τότε, η Θούλη άρχισε να θεωρείται περισσότερο μια μυθική παρά μια υπαρκτή τοποθεσία. Στο κανάλι θα βρείτε ένα βίντεο όπου παρουσιάζεται αναλυτικά το ταξίδι του Πυθέα, καθώς και μια εκτίμηση για το ποια σημερινή χώρα θα μπορούσε να ήταν η Θούλη. Κατά ένα χριστιανικό μύθο του πρώιμου Μεσαίωνα, όταν το έτος 714 οι μουσουλμάνοι κατακτούσαν την Ιβηρική Χερσόνησο, 7 χριστιανοί επίσκοποι, για να αποφύγουν την αιχμαλωσία, μπήκαν με τους πιστούς τους σε πλοία και έπλευσαν δυτικά προς τον άγνωστο ωκεανό, μέχρι που ανακάλυψαν ένα νησί, όπου εκεί ίδρυσαν 7 οικισμούς. Το νησί αυτό ήταν η Αντίλα, της οποίας η ονομασία πιθανότατα προέρχεται από τις γαλλικιανές λέξεις Άντες, που σημαίνει πριν, και Ήλα, που σημαίνει νησί. Στα ελληνικά, η ονομασία αυτή θα μπορούσε να αποδοθεί ως Πρόνησος, καθώς χρησιμοποιήθηκε για να περιγράψει την εικασία ότι η Αντίλα ήταν το πρώτο νησί που θα συναντούσε ένας ταξιδιώτης που θα διέσχιζε τον Ατλαντικό πριν φτάσει στην Ασία ή σε άλλες άγνωστες περιοχές. Το νησί Αντίλα εμφανίζεται για πρώτη φορά το 1424 στο χάρτη του Βενετού χαρτογράφου Τζοάνε Πιτζικάνο. Στον ίδιο χάρτη, βόρεια από την Αντίλα, εμφανίζεται επίσης για πρώτη φορά ένα παρόμοιο νησί με την σημείωση «Αυτό το νησί ονομάζεται Σατανάδες». Η ονομασία του νησιού προφανώς σχετίζεται με κάποιον ξεχασμένο μύθο, άγνωστο στις μέρες μας, που έχει να κάνει με δαίμονες. Τα νησιά Αντίλα και Σατανάζες
σχεδιάστηκαν και από μεταγενέστερους χαρτογράφους του 15ου αιώνα στη θέση, με το σχήμα και με τα μικρότερα νησιά γύρω τους, όπως τα είχε σχεδιάσει ο Πιτσιγκάνο. Για το σύνολο των νησιών αυτών καθιερώθηκε η ονομασία Αντίλες. Με την ανακάλυψη των πρώτων νησιών της Αμερικής το 1492 από τον Χριστόφορο Κολόμβο, στα νεοανακαλυφθέντα νησιά χρησιμοποιήθηκε η ονομασία Δυτικές Αντίλες για να τα διαχωρίσουν από τις φανταστικές Ανατολικές Αντίλες. Πολύ σύντομα όμως αποκαλύφθηκε η γεωγραφική πραγματικότητα και έτσι η ονομασία των μυθικών νησιών καθιερώθηκε για τα νησιά της Καραϊβικής. Κατά το Μεσαίωνα, όταν η πυξίδα διαδόθηκε από την Κίνα στην Ευρώπη, από το ανεξήγητο τότε φαινόμενο της βελόνας να δείχνει πάντα τον βορρά, δημιουργήθηκε ένα ακόμη νησί φάντασμα. Από τον 14ο αιώνα άρχισε να επικρατεί η πεποίθηση πως στον Βόρειο Πόλο υπήρχε ένας τεράστιος μαύρος βράχος διαμέτρου 180 χιλιόμετρων με την ονομασία Ρούπες Νίγκρα, που στα λατινικά σημαίνει μαύρος βράχος. Ο βράχος αυτός ήταν ένας μεγάλος μαγνήτης που με τη δύναμή του προσέλκυε τις βελόνες όλων των πυξίδων της γης. Βρισκόταν στο κέντρο μιας εσωτερικής θάλασσας που περιβαλλόταν από μια κυκλική ήπειρο η οποία χωριζόταν από 4 κανάλια. Στα τέλη του 16ου αιώνα, ο Φλαμανδός γεωγράφος Γεράρδος Μερκάτορας σχεδίασε το πρώτο χάρτη των αρκτικών περιοχών, συμπληρώνοντας τα γεωγραφικά κενά που υπήρχαν με τη θεωρία του Ρούπες Νίγκρα. Μόλις λίγα χρόνια μετά, το 1600, ο Άγγλος φυσικός William Gilbert θα εξηγήσει το φαινόμενο της μαγνητικότητας της γης, ώστε η θεωρία του Ρούπες Νίγκρα να εγκαταλειφθεί και με τις εξερευνήσεις των αρκτικών περιοχών να αποδειχθεί πως ήταν ένας ακόμη γεωγραφικός μύθος. Το 1533, ο Ισπανός κονκισταδόρος Φορτούν Χιμένεθ, καθώς εξερευνούσε με ένα πλοίο τις βορειότερες άγνωστες μέχρι τότε δυτικές ακτές του Μεξικό, ανακάλυψε τις νότιες ακτές της Χερσονήσου, της Μπάχα Καλιφόρνια και κατέπλευσε στον κόλπο που βρίσκεται η σημερινή πόλη Λα Πάζ, πιστεύοντας πως είχε ανακαλύψει κάποιο νησί. 6 χρόνια μετά, ένας ακόμη Ισπανός κονκισταδόρος, ο Φρανθίσκο Δε Ουλιόα, εξερευνώντας τις δυτικές ακτές του Μεξικό, ανακάλυψε τις βόρειες ακτές του κόλπου της Καλιφόρνια και στη συνέχεια τις ακτές της Μπάχα Καλιφόρνια, διαπιστώνοντας πως δεν ήταν νησί, αλλά μια μεγάλη χερσόνησος. Παρόλα αυτά όμως, η Μπάχα Καλιφόρνια μέχρι και τον 18ο αιώνα συνέχιζε να εμφανίζεται σε πολλούς χάρτες ως νησί με την ονομασία Καλιφόρνια, ίσως επειδή οι χαρτογράφοι της εποχής αμφισβήτησαν τις πληροφορίες του Ουλιόα ή τις βρήκαν ανεπαρκείς. Η ονομασία Καλιφόρνια προέρχεται από το δημοφιλές εκείνη την εποχή ρομαντικό μυθιστόρημα του Καστιλιάνου συγγραφέα της εποχής Γκαρθί Ροδρίγεθ Δε Μοντάλβο με τίτλο «Τα κατορθώματα του Εσπαντιάν». Σε αυτό το μυθιστόρημα περιγράφεται ένα παραδεισένιο νησί που ονομάζεται Καλιφόρνια και βρίσκεται ανατολικά της Ασίας. Οι Ισπανοί, καθώς τότε ακόμη πίστευαν πως μόλις μία θάλασσα χώριζε την Ασία από τον νέο κόσμο, καθιέρωσαν την ονομασία του μυθικού νησιού στη Χερσόνησο της Καλιφόρνια όταν ακόμη πίστευαν πως είναι νησί. Η ονομασία αυτή παρέμεινε και μετά την ανακάλυψη της γεωγραφικής πραγματικότητας και αργότερα υιοθετήθηκε από τη σημερινή πολιτεία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Το Μπρασίλ ήταν ένα μικρό νησί φάντασμα που βρισκόταν δυτικά της Ιρλανδίας, δημιούργημα των αρχαίων κέλτικων μύθων. Σύμφωνα με το μύθο, το νησί ανακαλύφθηκε από Κέλτες μοναχούς τον 6ο αιώνα, οι οποίοι το περιέγραψαν ως ένα νησί όπου όλα τα φυτά ήταν ανθισμένα, όλα τα δέντρα είχαν καρπούς και όλες οι πέτρες ήταν πολύτιμη λίθη. Κατά το μύθο, το νησί αυτό περιβαλλόταν εντελώς από ομίχλη και ήταν ορατό μόνο μία μέρα κάθε 7 χρόνια. Η προέλευση της ονομασίας του, αν και δεν έχει τεκμηριωθεί, κατά την Ιρλανδική παράδοση προέρχεται από το Μπρεασάιλ, που ήταν η ονομασία μιας μικρής γαελικής φυλής της βορειοανατολικής Ιρλανδίας. Η ομοιότητα με την ονομασία της Βραζιλίας είναι εντελώς συμπτωματική, καθώς η Βραζιλία ανακαλύφθηκε σχεδόν 2 αιώνες μετά, ενώ η προέλευση της ονομασίας της χώρας είναι ξεκάθαρη και δεν σχετίζεται με το νησί φάντασμα. Στο κανάλι μας υπάρχει σχετικό βίντεο. Η παλαιότερη εμφάνιση του Μπρασίλ σε χάρτη ήταν το 1325 από τον Αντζελίνο Ντουσέρτ. Από τότε και για τους επόμενους αιώνες, το νησί θα εμφανιστεί σε εκατοντάδες χάρτες σε διαφορετικά σημεία μέχρι και τα μέσα του 19ου αιώνα. Ο λόγος που ένα νησί φάντασμα τόσο κοντά στην Ευρώπη διατηρήθηκε στους χάρτες για 5 αιώνες σε μια περίοδο που η ναυσιπλοεία εξελισσόταν, πιθανότατα να έχει να κάνει με τις κατά καιρούς διάφορες αναφορές περί εντοπισμού του, οι οποίες είτε σχετίζονταν με κάποια από τα πραγματικά νησιά της ευρύτερης περιοχής, είτε με οφθαλμαπάτες. Το έτος 512, σύμφωνα με έναν Ιρλανδικό θρύλο, ένας χριστιανός ιερέας, ο Άγιος Μπρεντάν,
έπλευσε μαζί με 14 μοναχούς από την Ιρλανδία προς τον Ατλαντικό ωκεανό για να αναζητήσουν τον παράδεισο για τον οποίο πίστευαν πως βρίσκεται σε κάποιο νησί στην άλλη άκρη του ωκεανού. Κατά το θρύλο, ο Άγιος Μπρεντάν και οι 14 μοναχοί βρήκαν αυτό το νησί, στο οποίο υπήρχε πυκνό δάσος, ο ήλιος δεν έδιε ποτέ, υπήρχαν άφθονα φρούτα και πουλιά που τραγουδούσαν, περιγράφοντας γενικά ένα τοπίο που παραπέμπει στη μυθική Εδέμ. Η φήμη αυτού του νησιού διαδόθηκε στους επόμενους αιώνες, ώστε κατά την εποχή των ανακαλύψεων να γίνει ένα ακόμη αντικείμενο αναζήτησης στον Ατλαντικό ωκεανό. Κάποιοι θαλασσοπόροι είχαν αναφέρει πως το είχαν εντοπίσει σε διάφορα μέρη στην ευρύτερη περιοχή των Καναρίων νήσων και της Μαδέρα, αλλά μόλις το πλησίαζαν, εκείνο εξαφανιζόταν. Εδώ, πιθανότατα έχουμε να κάνουμε με το ανεξήγητο τότε φαινόμενο της διάθλασσης του ορίζοντα και την καμπυλότητα της γης, όπου κάποιες φορές ένα πολύ μακρινό νησί που υπό κανονικές συνθήκες δεν φαίνεται στον ορίζοντα, να εμφανίζεται ως οφθαλμαπάτη σε ένα άλλο, κοντινότερο σημείο, ώστε ο παρατηρητής του πλοίου να νομίζει πως είναι ένα διαφορετικό νησί. Στους χάρτες του 16ου αιώνα, το νησί αυτό εμφανίζεται ως ένα κανονικό νησί του αρχιπελάγου των Καναρίων νήσων, με παραλλαγμένη ονομασία Σαν Μπορομπόν. Την ίδια ονομασία έχει και ένας κόλπος στις ακτές του Ρίο Δελαπλάτα στην Αργεντινή. Ο κόλπος αυτός ονομάστηκε έτσι το 1520 κατά την εξερεύνηση του Μαγκελάνου, καθώς η ημικυκλική ακτογραμμή του έκανε το πλήρωμα να πιστέψει πως από εκεί αποκολλήθηκε το νησί του Αγίου Μπρεντάν πριν αρχίσει την περιπλάνησή του στον Ατλαντικό. Το 1767, καθώς ο Βρετανός θαλασσοπόρος Φίλιπ Κάρτερετ εξερευνούσε τον Ειρηνικό ωκεανό, ένας νεαρός εκπαιδευόμενος του πλοίου που τον έλεγαν Ρόμπερτ Πίτκερν εντόπισε στον ορίζοντα ένα μικρό νησί. Ο Κάρτερετ κατέγραψε τις γεωγραφικές συντεταγμένες του νησιού και του έδωσε το όνομα του νεαρού ως επιβράβευση για την παρατηρητικότητά του. Όταν το 1773 ο James Cook έφτασε στην περιοχή με τους χάρτες του να συμπεριλαμβάνουν το νησί, διαπίστωσε πως το νησί δεν υπήρχε ώστε να θεωρηθεί ως ένα ακόμη νησί φάντασμα. Λίγα χρόνια μετά, το 1790, όταν έγινε η περίφημη ανταρσία στο βρετανικό πλοίο Bounty, οι στασιαστές, ως καταζητούμενοι, αποφάσισαν να κρυφτούν στο νησί Pitcairn. Όταν έφτασαν όμως στο σημείο που το είχαν εντοπίσει στον χάρτη, είδαν πως δεν υπήρχε τίποτα. Συνεχίζοντας ανατολικότερα, ανακάλυψαν πως το νησί τελικά υπάρχει, αλλά είχε χαρτογραφηθεί περίπου 180 ναυτικά μίλια δυτικότερα από την πραγματική του θέση. Αυτό το σφάλμα του Κάρτερετ ήταν βολικό για εκείνους, ώστε να μείνουν καλά κρυμμένοι σε ένα σημείο που στους βρετανικούς χάρτες υπάρχει μόνο θάλασσα. Τελικά, η πραγματική του θέση ανακαλύφθηκε το 1808 από τον Αμερικανό φαλαινοθύρα Mayhew Folger. Το 1558, ο Βενετός γερουσιαστής και λογοτέχνης Νικολό Τζένο δημοσίευσε ένα χάρτη μαζί με μια σειρά επιστολών που ισχυρίστηκε ότι ανακάλυψε σε μια αποθήκη στο πατρικό του σπίτι στη Βενετία. Τα γράμματα και ο χάρτης περιγράφουν μια εξερεύνηση στο Βόρειο Ατλαντικό που πραγματοποίησαν οι προγόνοι του, τα αδέλφια Νικολό και Αντώνιο Τζένο, την δεκαετία του 1390. Αρχικά, ο ένας αδελφός, ο Νικολό, σε ένα ταξίδι του από τη Βενετία προς την Αγγλία, παρασύρθηκε και ναυάγησε σε ένα νησί που ονομάζεται Φρισλανδία, το οποίο βρίσκεται μεταξύ της Μεγάλης Βρετανίας και της Ισλανδίας. Ο Νικολό σώθηκε από τύχη όταν το βρήκε ο πρίγκιπας κάποιων μικρών νησιών με την ονομασία Πορλάντα που βρίσκονται στη νότια ακτή της Φρισλανδίας. Ο Νικολό, αφού κάλεσε τον αδελφό του Αντώνιο να έρθει και να μείνουν στο νησί, τα αδέλφια Τζένο έμειναν εκεί για 14 χρόνια και υπό την καθοδήγηση του πρίγκιπα των Πορλάντα κατέκτησαν τα γύρω νησιά και εξερεύνησαν την ευρύτερη περιοχή. Κατά την εξερεύνηση, στην περιοχή που βρίσκονται οι ακτές του Καναδά, ανακάλυψαν δύο περιοχές με τις ονομασίες Εστότιλαντ και Ντρόγκεο. Ο χάρτης και οι επιστολές των αδελφών Τζένο σήμερα θεωρούνται ως ένα εφεύρημα του απογόνου τους Νικολό Τζένο, καθώς δεν υπάρχει κανένα άλλο στοιχείο, αναφορά, ούτε καν αφήγηση για εκείνη την υποτιθέμενη εξερεύνηση. Αυτό το εφεύρημα ίσως ήταν μια προσπάθεια των Βενετών να αποδείξουν πως ήταν εκείνοι που είχαν ανακαλύψει την Αμερική έναν αιώνα πριν τον Κολόμβο. Παρ' όλα αυτά, η φήμη αυτού του χάρτη για περίπου έναν αιώνα επηρέασε πολλούς χαρτογράφους ώστε να συμπεριλάβουν τη Φρισλανδία στους χάρτες τους ως πραγματικό νησί, μέχρι που οι αυξανόμενες διελεύσεις των πλοίων στην περιοχή να αποκαλύψουν πως το νησί αυτό δεν υπάρχει. Με την εξέλιξη της τεχνολογίας, τα περιθώρια των γεωγραφικών σφαλμάτων έχουν σχεδόν εξαλειφθεί. Παρ' όλα αυτά, νησιά φαντάσματα συναντάμε και στη σύγχρονη εποχή, κυρίως όμως λόγω των φυσικών φαινομένων και της κλιματικής αλλαγής. Το 1970, στο κόλπο της Βεγγάλης, εμφανίστηκε ο πιο θανατηφόρος τροπικός κυκλώνας που καταγράφηκε ποτέ, ο οποίος παρέσυρε στο θάνατο τουλάχιστον 500.000 ανθρώπους. Ο κυκλώνας Μπόλα.
Στον απόϊχο του Μπόλα, νότια από τις εκβολές του Γάγκη, αναδύθηκε ένα μικρό νησί το οποίο ανακαλύφθηκε το 1974 από έναν αμερικανικό δορυφόρο. Η τοποθεσία του νησιού ήταν σε ένα σημείο όπου εκτείνονται τα σύνορα της Ινδίας με τον Μπαγκλαντές, ώστε οι δύο χώρες να αρχίσουν μία μεταξύ τους διπλωματική διαμάχη για την κυριότητά του. Τελικά, η λύση σε αυτή τη διαμάχη δόθηκε το 2010 από την ίδια τη φύση, όταν το νησί αυτό εξαφανίστηκε από την άνοδο της στάθμης των υδάτων. Τα νησιά φαντάσματα πάντα αποτελούσαν μια γέφυρα ανάμεσα στην πραγματικότητα και στον μύθο, υπενθυμίζοντάς μας την έμφυτη ανάγκη του ανθρώπου να εξερευνά το άγνωστο. Η εμφάνισή τους στους χάρτες και τις αφηγήσεις των εξερευνητών αντικατοπτρίζουν όχι μόνο τα όρια της γεωγραφικής γνώσης της κάθε εποχής, αλλά και το βάθος της ανθρώπινης φαντασίας, προσφέροντας μια ξεχωριστή ματιά στις εποχές και στις κουλτούρες που τα δημιούργησαν.